Το ψάρεμα της κουτσομούρας. Σήμερα θα ψαρέψουμε μαζί κουτσομούρες με ένα κλασικό καλοκαιρινό ψάρεμα, το χαραμέρι. Χαραμέρι σημαίνει ότι ρίχνουμε τα δίχτυα του χάραμα για 1-2 ώρες και με την ανατολή του ήλιου τα σηκώνουμε. Ο φιλόξενος κόλπος του λιβαδιού στο λιξούρι Κεφαλονιάς προσφέρεται για αυτό το ψάρεμα το καλοκαίρι μέχρι τέλη Νοέμβρη, πολλές φορές με αρκετά καλές ψαριές. Τα ψάρια μας θα καταλήξουν σήμερα στην ταβέρνα του Σπύρου, το απέργη που βρίσκεται στο λιμανάκι της Αγίας Κυριακής στα Ζόλα και όχι στο Λονδίνο που λέει η διαφήμιση, που μας τα καπάρωσε από τα χαράματα. Καλό μέρος με φανατικούς φίλους για ψαράκι τηγανιτό, κουτσομούρες, μπαρμπούνια, γάβρους, σαρδέλες και ό,τι άλλο έχει ψαρέψει με το δικό του καΐκι στη θάλασσα του Μύρτου. Αφού ρίξουμε τα δίχτυα μας από τις 4 στα χαράματα, φτάνει η ώρα με το πρώτο φως του ήλιου να τα σηκώσουμε. Είναι ένα ήρεμο πρωινό του Ιουλίου με το φεγγάρι στη χάση και πολλά ρεύματα. Φυσάει λίγο ανατολικός 2 με 3. Χρησιμοποιούμε δίπλωνα δίχτυα 18 χιλιοστά μανωμένα και αμάνωτα. Έχουμε πάνω από 2 χιλιόμετρα στη θάλασσα. Ο κόλπος του λιβαδιού έχει πολλές κρυφές παραλίες πανέμορφες και ερημικές, σαν και αυτή στα Στεφάνια. Να και ο καπετάν Γεράσιμος ο Παγώνης, συνταξιούχος καπετάνιος, παλέμαχος αυτού του ψαρέματος. Τώρα, περιμένοντας να σηκώσει τα δίχτυα του, ψαρεύει με την πετονιά του σπάρους και τσιπούρες. Θα πάρουμε το καλάρι από την παραλία του Σωτήρα με το ομώνυμο εκκλησάκι και θα σηκώνουμε προς το λιβάδι, με τα ρεύματα για να αποφύγουμε την πολλή βρωμιά, αν και δεν το πιστεύω. Πάμε σιγά σιγά. Σήμερα δεν βλέπω να κάνουμε και την καλύτερη ψαριά ανάλογα με τον καιρό, αλλά αυτά έχει το ψάρεμα. Ανεβαίνουν αραιά και που, καμιά κουτσομούρα, καμιά γαρίδα και σπάρι.
ήλιος σηκώθηκε για τα καλά και κατευθυνόμενοι στο λιμάνι του Λιξουριού ξεψαρίζουμε. Τελικά καταφέραμε να μαζέψουμε 2-3 κιλά κουτσομούρες και μερικά διάφορα. Ας ελπίσουμε αύριο να τα πάμε καλύτερα. Τώρα πρέπει να φύγουν τα ψάρια για την ταβέρνα και εμείς να καθαρίσουμε τα δίχτυα μας.